Πάμε. Ναι. Λοιπόν, η πρώτη εβδομάδα του Μάρκου με την καινούργια του μαμά. Είναι γεγονός. Λοιπόν, και είμαστε δεύτερο Σάββατο στο πάρκο. Με τον Μάρκο να έχει ξεθαρέψει λίγο. Αλλά είναι πάντα ένας καλός και ήσυχος σκύλος. Έτσι σοβαρός. Ένας σοβαρός κύριος όπως θα έπρεπε να είναι. Πολύ σε τραβάει όμως, Χάρης. Πλάκα κάνω. Δηλαδή τόσο τράβηγμα πια δεν αντέχουμε. Μάρκο! Ναι, έτσι είναι το ιδανικό. Έτσι είναι the pack leader. Μάρκο, πού είσαι αγόρι μου? Πού είσαι? Ο κάμεραμαν. Μάρκο, πού είσαι αγόρι μου? Κοιτάει από εδώ, κοιτάει από εκεί. Θα μας πεις κάτι? Πες κάτι στην κάμερα. Μάρκο. Κουνάς την ουρίτσα σου ρε. Μάρκο. Για πάμε. Το σούπερ χαλαρό λουρί. Κοιτάει και πίσω. Κοιτάει από εδώ, κοιτάει από εκεί. Είναι τέλειος το περπάτημα. Είσαι αγόρι μου. Τέλειος, πραγματικά. Εγώ τον παίρνω και πάω 5 ώρες περπάτημα. Ναι, φυσικά είναι σαν να μην κρατάς καθόλου είναι ουσιαστικά. Για πάμε. Κοιτάει και πίσω. Τι κοιτάς βρε, έρχομαι κι εγώ. Θα αγαπάει την Ελλάδα. Σταυροφόροι, κρατάνε σπαθιά.